Το πρόγραμμα αυτό έχει χρηματοδοτηθεί από το πρόγραμμα LIFE της Ευρωπαϊκής Ένωσης μαζί με το Πράσινο Ταμείο. Στο πρόγραμμα είναι εταίροι το Πολυτεχνείο Κρήτης, το οποίο είναι και συντονιστής του προγράμματος, η ΔΕΙΑΡ, η εταιρεία Device, η οποία έχει κατασκευάσει το σύστημα του μικροκόσκινου, η Σετένμα, μια εταιρεία από την Ισπανία, η οποία έχει ασχοληθεί με τα διάφορα ισοζύγια του συστήματος, και η Enginov, εταιρεία με έδρα το Ηνωμένο Βασίλειο, η οποία κατασκεύασε το ξηραντήριο. Τον αεριοποιητή και τα συστήματα επεξεργασίας και ανάλυσης του αερίου σύνθεσης τα έχει επιμεληθεί, τα έχει κάνει το Πολυτεχνείο Κρήτης, το Εργαστήριο Σχεδιασμού Περιβαλλοντικών Διεργασιών. Αυτή η πιλωτική διάταξη μας δείχνει πως είναι δυνατόν να επεξεργαστούμε τα υγρά απόβλητα χρησιμοποιώντας την ενέργεια που περιέχουν τα ίδια. Τα υγρά απόβλητα περιέχουν στερεά, τα οποία στερεά έχουν τόση ενέργεια μέσα τους, ικανή να επεξεργαστούμε τα υγρά απόβλητα και να περισσέψει. Εδώ λοιπόν, σύμφωνα με τη νέα μέθοδο ενεργειακά αυτόνομης επεξεργασίας υγρών αποβλήτων και διαχείρισης βιοστερεών, ουσιαστικά τα ανεπεξέργαστα υγρά απόβλητα εισέρχονται στο πρώτο σύστημα, σε ένα μικροκόσκινο, ένα σύστημα το οποίο διαχωρίζει τα στερεά από τα υγρά. Παίρνουμε τα στερεά, τα οποία τα παίρνουμε σε συγκέντρωση περίπου 45%, πρόκειται για κάτι στερεό πλέον. Στη συνέχεια πηγαίνουν στο σύστημα ξύρανσης, όπου εδώ αφαιρούμε επιπλέον υγρασία και φτάνουμε σε συγκέντρωση σε στερεά περίπου 85 με 90%. Αυτά τα στερεά μπαίνουν μετά στο σύστημα αεριοποίησης, το οποίο λειτουργεί σε υψηλές θερμοκρασίες, περίπου 700 με 800 βαθμούς Κελσίου, και μετατρέπονται τα στερεά αυτά σε αέριο σύνθεσης. Το αέριο σύνθεσης περιέχει κατά βάση υδρογόνο, μονοξείδιο του άνθρακα και κάποια άλλα αέρια όπως διοξείδιο του άνθρακα, μεθάνιο κτλ. Στη συνέχεια το αέριο σύνθεσης, αφού το καθαρίσουμε σε ειδικά συστήματα, το προωθούμε στο σύστημα παραγωγής ενέργειας, όπου καίγεται και παράγεται αφενός ηλεκτρική ενέργεια με μια γεννήτρια και θερμική ενέργεια, η οποία πηγαίνει στο ξηραντήριο για να επιτύχουμε την τελική ξύρανση των βιοστερεών. Επίσης, σε ό,τι αφορά τα υγρά τα οποία έχουν επεξεργαστεί με το σύστημα της μικροεσχάρωσης, αυτά προωθούνται κατάντι στο βιολογικό καθαρισμό, όπου επεξεργάζονται κανονικά, με τη μόνη διαφορά ότι εδώ πλέον, επειδή έχουμε πολύ μικρότερη συγκέντρωση σε στερεά, χρειαζόμαστε πολύ μικρότερη ενέργεια να τα επεξεργαστούμε. Σε ό,τι αφορά τον αεριοποιητή, εκτός από το αέριο σύνθεσης, παράγει και μια μικρή ποσότητα τέφρας, την οποία την διαχειριζόμαστε ανάλογα. Εδώ βλέπουμε το μικροκόσκινο. Πρόκειται για μια καινοτόμα συσκευή, την οποία βλέπουμε το πρώτο μικροκόσκινο που κατασκεύασε το εργαστήριό μας, το οποίο διαχωρίζει τα στερεά που βρίσκονται μέσα στα υγρά απόβλητα και τα παίρνουμε σε συγκέντρωση στερεών 45% περίπου, που είναι πάρα πολύ αυξημένη. Στη συνέχεια, με την Device για το πρόγραμμα φτιάχτηκε το μεγαλύτερο μικροκόσκινο, το οποίο παράγει τη λάσπη, την πολύ παχύρεστη λάσπη, την οποία μετά τη μεταφέρουμε στο ξηραντήριο για ξύρανση. Εδώ έχουμε ένα σύστημα στο οποίο ζυγίζουμε με καλή ακρίβεια τα βιοστερεά που παράγονται από τη μικροσχάρα. Επίσης, έχουμε τη δυνατότητα να αναμίξουμε τα βιοστερεά που παράγονται από το μικροκόσκινο μαζί με δευτεροβάθμια βιοστερεά, τα οποία τοποθετούμε σε αυτό το σιλό, και έτσι μπορούμε να ζυγίσουμε και να γνωρίζουμε την αναλογία των δύο βιοστερεών. Αυτά τα βιοστερεά εισέρχονται στο αναβατόριο και μπαίνουν μέσα στο ξηραντήριο να ξηρανθούν και να προχωρήσουν μετά στην αεριοποίηση. Εδώ βλέπουμε το ξηραντήριο. Το ξηραντήριο αποτελείται από δύο κυλίνδρους, στους οποίους μπαίνει μέσα η λάσπη από τη μικροσχάρα. Μέσα στους κυλίνδρους υπάρχουν κοχλίες οι οποίοι περιστρέφουν και αναδεύουν συνέχεια τη λάσπη. Θερμική ενέργεια παίρνουμε από τον ηλεκτροκινητήρα, από τη γεννήτρια,
η οποία τροφοδοτείται από το syngas και με αυτόν τον τρόπο ξηραίνουμε τη λάσπη και φτάνουμε περίπου σε στερεά 85 με 90% και από εκεί μετά πηγαίνει στην μπρικετομηχανή, μπρικετοποιείται και μετά στον αεριοποιητή. Εδώ έχουμε την καρδιά του συστήματος, τον αεριοποιητή. Τα βιοστερεά, αφού εξέλθουν από το σύστημα ξήρανσης, μπαίνουν στη μηχανή μπρικετοποίησης, όπου με υψηλή συμπίεση παράγονται μπρικέτες. Οι μπρικέτες αυτομάτως εισέρχονται στον αεριοποιητή, καίγονται μερικώς, αναπτύσσοντας θερμοκρασίες της τάξης των 700 με 800 βαθμών Κελσίου και επειδή έχουμε ελεγχόμενη συγκέντρωση οξυγόνου, αναπτύσσονται αναγωγικές συνθήκες και παράγεται το αέριο σύνθεσης. Το αέριο σύνθεσης μετά από την επεξεργασία οδεύει στο σύστημα συμπαραγωγής ενέργειας για παραγωγή ηλεκτρικής και θερμικής ενέργειας. Αυτό είναι το σύστημα ανάλυσης του αερίου σύνθεσης. Το αέριο σύνθεσης περνάει μέσα από αυτό το σωλήνα. Εδώ έχουμε τοποθετήσει εκλεκτικά ηλεκτρόδια τα οποία μετράνε συγκεντρώσεις διαφόρων αερίων, όπως είναι το μονοξίδιο του άνθρακα, το υδρογόνο, το μεθάνιο, το διοξείδιο του άνθρακα και άλλα αέρια. Είναι ένα σύστημα το οποίο το έχουμε κατασκευάσει εμείς. Μετά την έξοδο του αερίου σύνθεσης από τον αεριοποιητή, ψύχεται μερικώς, μετά περνάει από ένα φίλτρο, στη συνέχεια από μια πλυντηρίδα και τελικά καταλήγει στην μηχανή ηλεκτροπαραγωγής. Πρόκειται για μια μηχανή εσωτερικής καύσης με καύσιμο το αέριο σύνθεσης και γεννήτρια. Η γεννήτρια παράγει ηλεκτρικό ρεύμα το οποίο το καταναλώνουμε και θερμική ενέργεια η οποία με αυτό το σωλήνα εδώ πηγαίνει μέσα στο ξηραντήριο για να ξηράνει τη λάσπη που είχαμε βάλει αρχικά. Για τη διεξαγωγή των αναλύσεων διαμορφώσαμε αυτό το φορητό εργαστήριο, το οποίο είναι πλήρως εξοπλισμένο. Έχει μέσα όλο τον εξοπλισμό δηλαδή που χρειάζεται για να κάνουμε τις αναλύσεις των υγρών αποβλήτων, στο οποίο το χρησιμοποιούμε για να μπορέσουμε να έχουμε πλήρη εικόνα στο τι συμβαίνει στα πειράματα που κάνουμε. Εδώ είναι το κέντρο ελέγχου της πιλωτικής διάταξης. Με το σύστημα PLC και SCADA μπορούμε να ελέγχουμε τη λειτουργία αλλά και να ρυθμίζουμε τη λειτουργία του συστήματος. Παρακολουθούμε τις θερμοκρασίες, τις συγκεντρώσεις των αερίων στο αέριο σύνθεσης και μπορούμε επίσης να ελέγξουμε ποιο μοτέρ θέλουμε να λειτουργεί,